Τα λεφτά που υπάρχουν είναι από τον Κοσμάκη. Χαχαχα, αυτό έλειπε να έδινα τα δικά μου. Κυρίες και κύριοι, σήμερα μαζεύτηκαμε όλοι εδώ για να σας πω τα νέα μέτρα που πήρα. Ουδού, κλέφτη. Σιχαμένε. Απατεώνες. Σας παρακαλώ κυρία μου, μάθετε λίγους τρόπους. Ποιος μιλά για τρόπους? Ο ψεύτης, ο ανήμπορος. Σας παρακαλώ μαζέψτε την από εδώ. Τολμήστε ρε, μαλακισμένα να με ακουμπήσετε και θα δείτε.